Θα τρακάρω 1000%. Δεν βλέπω τίποτα. Μπράβο ρε. Το γόνατό του έχει σπάσει. Γιατί? Του έχουν φύγει τα καπάκια, κάτι τέτοιο. Τα τάσια τα χάσες. Ρε ηλίθιε γκόλφο, πάνω μου σε όλη την ώρα. Πρέπει να κατέβει 2-3 ρε για να... Έλα να κατέβω 2-3. Να τραβάμε το βίντεο, δεν έχουμε ύπου σου λέω για να κάνουμε, δεν έχω τέτοιο. Το Βάλε πρώτη, μην βάζεις τρίτη. Πρώτη δεν γίνεται, Κλείς το δευτέρα. ραδιόφωνο. Κλείς το ραδιόφωνο, μας τρώει άλογα. Κινητό είναι. Το κινητό κλείς το ρε. Τραβάει Τι τραβάει, εδώ θα πούμε στις κερκίδες. Ναι, δεν τα θέλω τα λάστιχα, ναι. Ποια λάστιχα? Το αυτοκίνητο δεν θέλει. Πιάσε με το φύλακα. Δεν το βλέπεις. Μπράβο. Δεν το βλέπεις, θέλω να κάνει παπ. Πιάσε με Νικοπολίδη. Πάμε. Για την Ελλάδα ρε Ότο. Γιώτα 5. Για να σου κάνω 100. Τώρα το θυμήθηκε ο άλλος. iPhone. Αστυνομία ρε. Το μπάτσο έχουμε μαζί μας ρε. Σηκώσέ το ρε, δεν φαίνω ρε αγόρι μου. Είναι μέχρι να βρούμε ρε. Μετά να γελάμε. Το κόλπος δεν Δες γκολ στην κάτω εστία. Ξερνάει κανείς. Τρελό. Μετακίνηση βάρους ρε. Μετακινηθώ εγώ προς τα εκεί βλαμμένα. Οπα! Γκολ! Δεν πάει καλά.